είναι μπαρμπαθανάς? Καλά δεν βλέπεις ρε Μπαρμπαστέριο, κουτζαμάνου ωραία πορτοκαλιά ρε και τα δέντρα, ένα πορτοκάλι μου αφήσανε ρε. Ρε τσαλίτες. Αλήτης ξαλίτης, εγώ ένα πράγμα έχω να σου πω. Σήμερα το βράδυ θα μείνω εδώ καραούλ, πάρω και την καραμπίνα. Ένα ρε, έναν αλήτη να πιάσω ρε, 1000 κουμάτια να τον κάνω. 1000. Ρε τώρα που σε έπιασα απ' τα τέτοια ρε Ζαγάρ, τώρα ρε θα τα πεις όλα ρε. Λέγει ρε ποιος εσύ που μου καταστρέφεις του ποιος λέγει. Μούκι μου πες το όνομα σου είπα ακριβώς. Ξανά Μούκι μου όταν τα κλείβεις τα καλά πες μου το όνομα ρε, πες μου γρήγορα το όνομα. Ο Γιάννης! Μιλήσαμε σιγά σιγά, ο Γιάννης, ποιος Γιάννης ρε. Ο Μουγκός! Αμάν!